Ρενέσαρ, χωροδεσπότης. Αρχίζουμε πάντα τη ζωή μας σε ένα θαυμαστό λυκόφως. Ό,τι αργότερα θα μας βοηθήσει να απελευθερωθούμε από τις αστοχίες μας συγκεντρώνεται γύρω από τα πρώτα βήματά μας. Η συμπεριφορά των ανθρώπων της παιδικής μου ηλικίας είχε τη χαμογελαστή όψη του ουρανού που απευθύνεται στη γήινη ευεργεσία. Χαιρετούσαν εκεί το κακό σαν μια βραδιάτικη τρέλα. Το πέρασμα ενός μετέωρου ημέρωνε. Λογαριάζω πως το παιδί που υπήρξα έτοιμο να συνεπαρθεί να πληγωθεί ήταν καλότυχο. Βάδισα πάνω στο καθρέφτισμα ενός ποταμού γεμάτου δακτυλίδια από νερόφιδα και χορούς πεταλούδων. Έπαιξα μες στα περιβόλια, τα κοτσονάτα γερατιά καρποφορούσαν. Κρύφτηκα μες στα καλάμια στην προστασία όντων δυνατών όπως οι βελανιδιές και ευαίσθητων όπως τα πουλιά. Αυτός ο καθάριος κόσμος πέθανε δίχως να αφήσει λειψανοθήκη. Δεν απόμειναν παρά πανθρακωμένα πρεμνά, επιφάνειες πλανόμενες, άμορφο γρονθοκόπημα και το γαλάζιο νερό ενός μικροσκοπικού πηγαδιού ξαγρυπνισμένου από το σιωπηλό φύλλο. Η γνωριμία από νωρίς τέργιωσε ανάμεσά μας. Αυτό δεν είναι πια, συνήθιζα να λέω. Αυτό δεν είναι, διόρθωνε. Το πια και το δεν ξεχωριζόντουσαν. Μου πρόσφερνε με το στόμα ενός χαμογελαστού φιδιού τα κατόρθωτό μου που διέσχιζα δίχως να υποφέρω. Από πού ερχόταν αυτός ο φίλος? Δίχως άλλο από το λιγότερο σκοτεινό, το λιγότερο δουλευτή των ήλιων. Η ενέργειά του που την έκρινα μεγάλη, ξεσπούσες υπομονετικές φτέρες, υγρασία για την ελπίδα μου. Αυτή στα αλήθεια δεν ήταν παρά χιόνι της ύπαρξης, συγγένεια της ανανέωσης. Ένα λάφυρο επισορεύονταν σχεδιάζοντας το ομό παράκτιο που θα είχα μια μέρα να διατρέξω. Η καρδιά του φίλου μου μέμπαζε στην καρδιά σαν τρίαινα, καρδιά κορυφαία, σκορπισμένη σε κατακτήσεις, γρήγορα αποτεφρωμένες, δείχνοντας πόσο ο πειρασμός εξουθενώνεται σε αυτόν που εγκαθίσταται, παραδύναται. Οι εκμυστηρεύσεις μας δεν θάχτιζαν εκκλησία, η βουβαμάρα ξεπροβόδιζε όλες τις δυνάμεις μας. Μου μάθε να πετώ πάνω από τη νύχτα των λέξεων, πέρα από τη χάβνωση των αραγμένων καραβιών. Δεν είναι ο παγετώνας που μας νοιάζει, αλλά αυτό που τον καθιστά αόρατα δυνατό, η μοναχική του αληθοφάνεια. Δεσμευόμουνα με παράφορα μίση που βοήθαγα να κατανικήσω. Έπειτα εγκατέλειπα, αρκεί να κλείσεις τα μάτια για να μη σ' αναγνωρίσουν. Ανέσυρα από τα πράγματα τη χήμερα που απεργάζονταν για να προφυλαχτούν από μας και τους άφηνα το μερδικό που μας παραχωρούσαν. Είδα πως δεν θα υπήρχε ποτέ για με γυναίκα στην πόλη μου. Η φρενίτιδα του καταράκτη αθώωνε συμβολικά την καλή μου θέληση. Έτσι ανάπλευσα τα χρόνια της μοναξιάς ως την προσεχή διαμονή του μελανιασμένου ανθρώπου. Αλλά εκεί δεν διέθετε παρά το στεγνό πιστοποιητικό των φυλακών του, της άφωνης εμπειρίας του, του καταδιωγμένου, ενώ εμείς συγκρατούσαμε τα χαρακτηριστικά του φυγάδα. Έτσι ανάπλευσα τα χρόνια της μοναξιάς, ως την προσεχή διαμονή του μελανιασμένου ανθρώπου. Καλομοιρασμένα. Είμαι συνεπαρμένος από αυτό το τρυφερό κομμάτι της εξοχής, το μοναχικό του αντιστήλι που στην άκρη του οι μπόρες έρχονται υπάκου αναλυθούν. Στο κατάρτι του ένα πρόσωπο χαμένο προς στιγμή φωτίζεται και με ξανατονώνει. Από πολύ μακριά όσο θυμάμαι διακρίνομαι γερμένος πάνω στα φυτά του αφρόντιστου πατρικού κήπου. Προσεκτικός στους χυμούς, φιλώντας με τα μάτια μορφές και χρώματα που ο άνεμος από βραδείς πότιζε καλύτερα από τα ανάπηρο χέρι των ανθρώπων.
γοητεία μιας επιστροφής που καμιά τύχη δεν επισκιάζει. Μεσημεριάτικα δικαστήρια, ξαγρυπνώ, εγώ που χαίρομαι το προνόμιο να αισθάνομαι όλα μαζί βαρύθιμα, εμπιστοσύνη, αποστασία και κουράγιο. Δε θυμάμαι κανένα, παρεκτός τη βραδύκαυστη γωνιά μια συνάντησης. Πάνω σε ένα δρόμο λεβάντας και κρασιού βαδίσαμε πλάι-πλάι μες στον παιδικό χώρο της σκόνης, φαράγγια βάτων, καθένας γνωρίζοντας την αγάπη του άλλου. Δεν είναι ένας άνθρωπος με μυθικό κεφάλι που αργότερα φιλούσες πάνω από τις ομίχλες του μόνιμου κρεβατιού σου. Να είσαι γυμνή και ανάμεσα σ' όλες η καλύτερη, μονάχα σήμερα όπου διασχίζεις την έξοδο ενός αδρού ύμνου. Ο χώρος είναι για πάντα αυτό το απόλυτο και ανάπαυλα σπινθυροβόλα, τάχα ισχνή μεταβολή, αλλά προλέγοντάς το βεβαιώνω πως ζεις. Τα βλάκι φωτίζεται ανάμεσα στο καλό σου και στο κακό μου, η ζέστα θα ξανάρθει με τη σιωπή όπως θα σε σηκώσω, άψυχη. Οι λιχίνες. Βάδιζαν άμεσα στα βουναλάκια μιας ξεκάθαρης γης οι μυστικές ανάσες, τα φυτά δίχως μνήμη. Το βουνό υψωνότανε, φιάλι γεμάτη σκιά που έσφυγε κάποια στιγμή η κίνηση της δίψας. Το ίχνος, η ύπαρξή μου χάνονταν, το πρόσωπό σου γλιστρούσε, πισοδρομούσε μπροστά μου. Δεν ήταν παρά μια κοιλίδα σ' αναζήτηση της μέλισσας που θα την έκανε λουλούδι και θα τη ζωντάνευε. Βαδίζαμε προς το χωρισμό. Εσύ θα έμενες πάνω στο οροπέδιο των αρωμάτων και εγώ θα εισχωρούσα στον κήπο του κενού. Εκεί κάτω, από την προστασία των βράχων, στην πλεισμονή του ανέμου, θα αποζητούσα από την αληθινή νύχτα να διαθέσει από τον ύπνο μου για να αυξήσει την ευτυχία σου. Κι όλοι οι καρποί θα σου ανήκανε. Εκεί κάτω από την προστασία των βράχων, στην πλεισμονή του ανέμου, θα αποζητούσα από την αληθινή νύχτα να διαθέσει από τον ύπνο μου για να αυξήσει την ευτυχία σου. Κι όλοι οι καρποί θα σου ανήκανε. Όταν λέγω ξεπέρασα τον νόμο, διάβηκα την ηθική, έπλεξα την καρδιά, δεν το έκανα για να δικαιολογηθώ ενώπιον αυτής της ζυγαριάς του μηδενός που η φήμη της απλώνει τα νικητηριά της πτερά, επέκεινα της αυτοπεποίθησής μου. Όμως κανένας τριγύρω μάρτυρας που με είδε να ζω και να πράττω. Οι ώμοι μου μπορεί να μισοκοιμηθούν, η νεότητά μου να προστρέξει. Έτσι υπάρχει μια καθαρή μέρα μες στη χρονιά, μια μέρα που σκάβει τη θαυμαστή σπηλιά της μες στον αφρό της θάλασσας, μια μέρα που ανεβαίνει στα μάτια για να στεφανώσει το μεσημέρι. Χθες η έρημη ευγένεια, το κλαδί απόμακρο από τα μπουμπούκια του, το σκυλόψαρο και ο γλάρος δεν επικοινωνούσαν. Ένθερμη πλώρη για αυτούς που σκοντάφτουν μες στο βάρος του πρωινού. Ήθελα να ήμουν γεγονός. Ήθελα να ήμουν γεγονός. Με φανταζόμουν απαρτιτούρα. Ήμουνα στρεβλός, το κεφάλι του θανάτου που παρά τη θέλησή μου αντικαθιστούσε το μήλο που έφερνε συχνά στο στόμα, δεν ήταν ευδιάκριτο παρά μονάχα από εμένα. Εμένα στο περιθώριο για να δαγκώσω κανονικά το πράγμα. Και έμενα στο περιθώριο για να δαγκώσω κανονικά το πράγμα. Όπως δεν περιφέρεται κανείς, όπως δεν μπορεί να απαιτήσει τον έρωτα με ένα τέτοιο φρούτο στα δόντια, αποφάσισα όταν πεινούσα να το ονομάσω μήλο. Δεν ανησυχούσα πια
Πολύ αργότερα το αντικείμενο της αμηχανίας φανερώθηκε κάτω από τα υγρά χαρακτηριστικά, όσο και αμφίβολα, του ποίηματος. Ο ποιητής, κατά τη διάρκεια της ζωής του, ακουμπάει σε κάποιο δέντρο ή θάλασσα ή πλαγιά ή σύννεφο μιας κάποιας απόχρωσης, μία στιγμή, αν το θέλει, περίσταση. Δεν ενώνεται με την παραπλάνηση ταλονού. Η αγάπη του, η κατοχή του, η ευτυχία του έχουν την αναλογία του σε όλους τους τόπους που δεν πήγε, ποτέ δεν θα πάει, κοντά στους ξένους που δεν θα γνωρίσει. Όταν υψώνουν τη φωνή μπροστά του, τον πιέζουν να δεχτεί την τιμή που συγκροτούν αν επικαλεστούν προς χάριν του τα αστέρια. Αυτός απαντά πως είναι από τη διπλανή χώρα, από τον ουρανό που μόλις καταποτίστηκε. Το βράδυ, παρά τα πολλά λακάκια στο μαγουλό του, του μαθητευόμενου, είναι ένας ευγενικός περαστικός που επισπεύδει τους αποχαιρετισμούς για να βρεθεί εκεί όταν το ψωμί βγαίνει στο φούρνο. Η πένθυμη μάσκα. Ήταν ένας άνθρωπος κάποτε που, μην έχοντας πια πείνα, διόλου πείνα, τόσες περιουσίες καταβρόχθησε, κατάπιε τροφές, φτώχινε το διπλανό του, βρήκε το τραπέζι του άδειο, το κρεβάτι του έρημο, τη γυναίκα του χοντρή και τη γη κακή σοδιά στο χωράφι της καρδιάς του. Μην έχοντας τάφο και θέλοντας όσο ζούσε, μην έχοντας τίποτα να δώσει και λιγότερο να δεχθεί, τα πράγματα τον απέφευγαν, τα ζώα τον ενέπαιζαν, πέταξε την πείνα και έφτιαξε από αυτήν ένα πιάτο που έγινε ο καθρέφτης και ο όλεθρός του. Ο αλόκοτος. Προχωρώντας δεν άλλαζε σκιά, εκφράζοντας μια τόλμη αναλωμένη γρήγορα, αν και το βήμα του υπήρξε αρκετά κοινότοπο. Αυτοί που τις πρώτες ώρες της νύχτας λείπουν από το κρεβάτι τους και εκείνο ως την επομένη εκλείπει από τα μάτια τους, μπορεί να έχουν δοκιμαστεί από τις ομοιότητες. Ψάχνουν να εξορίξουν κάποιες πέτρες, υπερβολικά σόφρονες, ζεστές, θέλοντας να λυτρωθούν από την επιρροή των κρυστάλλων με μυθική αξίωση, το σκυθρωπό διάβα του καθημερινού εκχύνει στους αρεστούς τόπους το ιδρωμένο χαϊδολόγημα. Τέτοιος δεν ήταν ο πεζολάτης που το πέπλο του ελληνιακού τοπίου χαμηλά έμοιαζε να μην τον ενοχλεί στην κίνησή του. Η μανιασμένη παγωνιά άγγιζε την επιφάνεια του μετόπου δίχως να αφήσει κάτι προσωπικό. Ένας δρόμος μακραίνει, ένα μονοπάτι ξεστρατίζει και συμφωνούν με την ορμή της σκέψης που σιγοτραγουδάει. Μια χειμωνιάτικη νύχτα μαγευτικά ιδιαίτερη, ακριβώς γιατί ήταν κοινή στην πλειονότητα των κατοίκων του σύμπατος που δεν τη διαπερνούσαν. Ο τελευταίος ηθοποιός έπαβε πια να υπάρχει. Είχε χάσει κάθε δεσμό με τον παλαιό όγκο των πηγών, κατάλληλων σαν αρωτήσεις, με τα ευτυχισμένα σώματα που αρέσκονταν να εψυχώνει δίπλα στο δικό του, όταν ακόμη μπορούσε να καθαρίσει μια κορυφή για ευχαρίστησή του, ένα χιόνι χαρισμά του. Σήμερα ξέκοβε με τη θλίψη συνηθισμένο αντικείμενο με τον τρόμο του συμφωνημένου. Η γη παραποίησε την πυθό της, η γη με ταχύτητα λίγο σύντομη, φαντασία κυτρινοπή, φθορά ραγισμένη από τις τερατώδεις πράξεις. Κανένας δεν θα τον ξέχναγε, γιατί το χρήσιμο δεν του συμπαραστάθηκε, δεν τον σχεδίασε ολάκερος το βλέμμα των άλλων. Πάνω στο σβεστομένο ταβάνι της καμαρής του, κάποια πουλιά πέρασαν, αλλά η αναλαμπή χάθηκε μες στον ύπνο του.
Τώρα το πέπλο του σεληνιακού τοπίου απλώνει πολύ ψηλά τα αρωματικά του χρώματα πάνω από το άτομο που ονοματίζω. Εξέρχεται φωτισμένος από το κρύο, γυρνά την πλάτη στην άνοιξη για πάντα που δεν υφίσταται. Εξέρχεται φωτισμένος από το κρύο, γυρνά την πλάτη στην άνοιξη για πάντα που δεν υφίσταται. Η μανιασμένη παγωνιά άγγιζε την επιφάνεια του μετόπου δίχως να αφήσει κάτι προσωπικό. Έτσι ανάπλευσα τα χρόνια της μοναξιάς ως την προσευχή του μελανιασμένου ανθρώπου.